Είμαστε εδώ με την Λωρίν. Από πού είσαι? Από Πατήσια. Πατήσια και καταγωγή. Κένια και Τανζανία. Έχεις πάει ποτέ? Ναι. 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 Σ' αρέσει? Ωραία είναι. Με τι ασχολείσαι? Δουλεύω Πού? στο Μοναστηράκι Οκ. και ασχολούμαι με μπάσκετ. Τι ζώδιο είσαι? Σκορπιός. Είσαι ελεύθερη? Ναι. Τον άντρα πώς τον θέλεις πάνω κάτω? Να είναι ψηλός, Ψηλός? γυμνασμένος, Ναι. να σέβεται, Ναι. να έχει καλή συμπεριφορά. Τι ηλικία θες να έχει? 18-19. Οκ. Και θες να ασχολείται με κάτι, να δουλεύει, τι... Ναι, να δεν ξέρω, σπουδάζει? δεν με ενδιαφέρει. Δεν σε νοιάζει? Όχι. Οκ. Καλοκαίρι θα κάνεις? Θα πάω διακοπές. Πού? Μάλτα Μάλτα? Ναι. Τέλεια. και Θεσσαλονίκη. Και Θεσσαλονίκη. Ναι. Θέλει μια χάρη από σένα να πεις να κάνουν follow το Moto Expert, τα παιδιά στο TikTok. Moto Expert, η ειδική για τις μηχανές. Κάντε follow το Motor Expert στο TikTok. Ελάτε και στο φυσικό μας κατάστημα που βρίσκεται Θηβών 138. Έχει τα πάντα για τη μηχανή και Ευχαριστώ τέτοια. πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Φιλιά.